Ίσως από τις πιο μεγάλες νεότερες ιστορίες του τόπου, ιδιαίτερα του Πολυκάστρου, είναι, κυρίες και κύριοι, το Αθλητικό Σωματείο, η Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου. Μια ομάδα η οποία προήλθε από την συνένωση δύο άλλων ομάδων που έχουν τη δική τους ιστορία, γράψαν ιστορία, ο ΠΟΑ και ο Ολυμπιακός Πολυκάστρου, μετά από κάποια σοβαρά επεισόδια τα οποία γινόταν τις εποχές εκείνες και όχι μόνο εδώ, σε όλη την Ελλάδα. Και σε κάποια σημεία γίνονται και σήμερα. Βλέπουμε και τις εξελίξεις που έχουμε εξάλλου στη ΣΠΑΕ και στους οργανωμένους συνδέσμους, όχι φιλάθλων, σκληροπυρηνικών οπαδών θα έλεγα εγώ, διότι οι φίλαθλοι μπορούν να παρακολουθήσουν δύο αντίπαλων ομάδων έναν αγώνα, αλλά ποτέ δεν μπορούν να το παρακολουθήσουν οι σκληροπυρηνικοί οπαδοί και οι χουλιγκάνοι, όπως έχουμε μάθει να τους αποκαλούμε. Χουλιγκάνοι, για όσοι δεν γνωρίζουν, σημαίνει αλήτες, έτσι. Εμείς εδώ μένουμε στα πλαίσια του Πολυκάστρου και θα δούμε την Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου. Ποιο είναι το παρόν της, θα αναφερθούμε λίγο στο μέλλον, διότι έχω έναν άνθρωπο εδώ που έπαιξε στην Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου, έπαιξε, και τα σχόλια τα οποία γινόταν την περίοδο εκείνη σχετικώς με το ταλέντο του και την δυνατότητα που είχε, ίσως αδίκησε τον εαυτό του, ίσως αδικήθηκε από κάποιους. Και έχουμε να πούμε πολλά λοιπόν σήμερα με τους τρεις φίλους εδώ που έχουμε στην παρέα, και ξεκινάω με τον μεγαλύτερο σε ηλικία ποδοσφαιριστή της Αθλητικής Ένωσης Πολυκάστρου, ένα σπουδαίο ταλέντο, τον Χρόνη το Γιαννίτσι. Καλώς όρισες, Χρόνη. Καλημέρα Γιάννη, καλημέρα στους ακροατές. Μου επιτρέπεις να χρησιμοποιώ ελληνικό, γιατί γνωριζόμαστε χρόνια. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Λοιπόν, θα τα πούμε στη συνέχεια. Να καλωσορίσω τον νεαρότερο, τον Βαγγέλη τον Παυλίδη, όπου συνεργαστήκαμε μαζί και στον Έβαθρο στο κομμάτι του μπάσκετ, έμπειρος πλέον στην οργάνωση αθλητικού σωματείου. Θα μας πει σε λίγο ποιο αγαπάει περισσότερο, το μπάσκετ ή το ποδόσφαιρο, αν και νομίζω ότι τα έχει ισορροπημένα όλα. Καλώς όρισες, Βαγγέλη. Καλημέρα κύριε Παγιορόπουλε, καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση στο ραδιόφωνο σας. Ευχαριστούμε πολύ που μας καλέσετε για να προβάλλουμε και να ακούσουν και οι ακροατές κάποια πράγματα για την τοπική ομάδα της Αθλητικής Ένωσης Πολυκάστρου. Την τοπική που δεν θέλουμε να είναι τοπική, θέλουμε να ξεφύγει και να είναι πανελλαδική. Αυτό θα γίνει... Θα τα πούμε. Θα γίνει με κάποιο τρόπο, θα τα πούμε για να ακούσουν και οι ακροατές, για να γνωρίζουν και να ξέρουν. Λοιπόν, να καλωσορίσω και έναν ακόμη μέλος της διοίκησης, έναν καλλιτέχνη στο κομμάτι της επαγγελματικής του ιδιότητας, τον Στέλιο τον Ιωαννίδη. Καλώς όρισες, Στέλιο. Καλημέρα λοιπόν και από μένα. Ευχαριστούμε κύριε Γιάννη για την πρόσκληση. Εσένα σε βλέπουμε σε ένα άλλο σπορ, σε βλέπουμε τα τελευταία χρόνια, το οποίο το συζητούσαμε, σε βλέπουμε πάνω στον ουρανό του Πολυκάστρου. Βεβαίως. Με τα ανεμόπτερα εκείνα, τα μηχανοκίνητα, Ισχύει. Στις πτήσεις, έτσι. Απλά ήθελα λίγο πιο safe και τώρα νομίζω ότι μπορώ να ασχοληθώ και λίγο με το ποδόσφαιρο. Μάλιστα, ωραία. Μου αρέσει η διάθεση πρώτα απ' όλα η οποία υπάρχει. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας εδώ, Χρόνη, θα ξεκινήσουμε μαζί και να πάμε λίγα χρόνια πίσω. Την εποχή που η Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου είχε μια εξαιρετική ομάδα ως επιτοπλίστων με παιδιά τοπικά, τα οποία βεβαίως συμπληρωνόταν και από παιδιά από Θεσσαλονίκη, αλλά με εξαιρετικούς χαρακτήρες και εξαιρετικούς ποδοσφαιριστές. Εξάλλου οι περισσότεροι εξ αυτών το αποδείξαν αγωνιζόμενοι σε πολύ μεγαλύτερες κατηγορίες. Εμείς στη Γάμα Εθνική τότε, οι παίχτες αυτοί, κάποιοι κάναν στη συνέχεια και στη Β' Εθνική αλλά και στην πρώτη εθνική κατηγορία, και παιδιά δικά μας από εδώ φύγαν και στην πρώτη εθνική κατηγορία, και δεν ξέρω αν θυμάσαι καλά τον Δημήτρη τον Μουστάκα. Ένα παράδειγμα έχω να πω, ο Παγώνης ο Μπακαλόπουλος παλιότερα. Λοιπόν, τι θυμάσαι? Τι να πρωτοθυμηθεί κανείς? Φοβερές στιγμές έχω ζήσει προσωπικά εγώ, πιστεύω και οι φίλαθλοι. Ήταν το όνομα της ΑΕΠ ακουγόταν σε όλη την Ελλάδα. Μπορώ να περιγράψω, να πω περιστατικά στα Γιάννενα, σε διάφορες πόλεις που μόλις έλεγαμε από το Κλικής, μου λέγανε από το Πολύκαστρο. Είχε μεγάλη προβολή. Θυμάμαι όταν ήμουν ανταποκριτής της ομάδος, αρθρογραφούσα σχεδόν καθημερινά σε 16 αθλητικές εφημερίδες καθημερινά. Βεβαίως οι περισσότερες από τις εφημερίδες αυτές δεν υπάρχουν, είναι διαδικτυακές οι περισσότερες, αλλά τότε ήταν εφημερίδες που τις είχε στο χέρι, έτσι. 16 εφημερίδες καθημερινά και γύρω στα 7
ραδιόφωνα πανελλαδικής εμβέλειας όπως το Sport Time, η Sport Day, δικά τους ραδιόφωνα τότε μαζί με την Άρα Sport κλπ. Όντως η Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου διαφήμιζε τον τόπο. Νομό, ναι. Αυτός είναι ο στόχος της διοίκησης της τωρινής. Θέλουμε να αναφέρουμε την ομάδα στις ανώτερες κατηγορίες, στα μεγάλα σαλόνια, εκεί που νομίζω δικαιωματικά της ανήκει. Θα πάμε εκεί πέρα. Θέλω να μείνω λίγο στο χρόνο, στην εποχή εκείνη. Ήσουν ένας εξαιρετικός επιθετικός ποδοσφαιριστής. Πολλοί σχολιάζαμε και λέγαμε, άνθρωποι που γνωρίζαν το ποδόσφαιρο, ότι τις τρίπλες και τις διορατικότητες που έχει ο Χρόνης ο Γιαννίτσης σπάνια θα τη βρεις στο ποδοσφαιριστή. Γιατί δεν ξέφυγες κατηγορίες? Τι πιστεύεις εσύ, τώρα που είσαι πιο όριμος, είσαι καλύτερος γνώστης των καταστάσεων, τι φταίει και δεν έφυγε κατηγορία να πάει στην Α Εθνική και γιατί όχι και στην εθνική ομάδα ο Χρόνης ο Γιαννίτσης? Γιατί είχες τα προσόντα. Ευχαριστώ πολύ και για τα καλά λόγια. Να πω την αλήθεια, δεν το έχω αναλύσει πολύ. Σίγουρα και θέλω εκεί να σταθώ, να μην ρίξω ευθύνες. Το μεγαλύτερο φταίξιμο είναι σε μένα σίγουρα. Δεν θέλω να πω έφυγε κάποιος άλλος. Ίσως δεν ήμουν διανοητικά έτοιμος να πω, δεν ξέρω. Γιατί μου είχαν γίνει. Ήσουν λίγο φοβισμένο, παιδί. Δεν θα έλεγα φοβισμένο. Λίγο συγκρατημένος, έτσι. Ήμουνα παίκτης ψυχολογίας. Αυτό ήταν σίγουρο. Δηλαδή, αν το μάτς μου πήγαινε, ήμουν πολύ καλός. Αν δεν μου πήγαινε από την αρχή, δεν ήμουν καλός. Επαναλαμβάνω, ρίχνω το φταίξιμο σε μένα. Δεν θέλω να πω ότι έφυγε κάποιος. Και στο κάτω-κάτω δεν ήμουν και μοναδικός. Χιλιάδες ταλέντα στην Ελλάδα δεν προχωράνε. Σε αυτό δεν έχεις καθόλου άδικο. Μάλιστα. Εάν ξαναξεκινούσες τώρα, πώς θα το βλέπεις το κομμάτι αυτό? Θα προσπαθούσες να το εκμεταλλευτείς επαγγελματικά? Στενή μου γνώση να σε είχα πρώτα, λέει η παροιμία. Νομίζω ναι, θα το έλεγα διαφορετικά το ποδόσφαιρο. Νομίζω θα είχα καλύτερες ευκαιρίες, καλύτερες πιθανότητες. Μάλιστα. Βαγγέλη, πριν από λίγα χρόνια ήσουν στο χώρο του μπάσκετ. Οργανωτής, ακούραστος εργάτης, έχεις καταβολές ποδοσφαιρικές, καθώς ο θείος ο Παναγιώτης ο Παυλίδης, ο γνωστός Ξαρχάκος, σε έπαιρνε πολύ τακτικά στα παιχνίδια και με τον πατέρα σου, στο ποδόσφαιρο εννοώ. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο. Πώς βλέπεις, αφού τον τελευταίο χρόνο είσαι στο χώρο του ποδοσφαίρου από πέρσι τον Ιούνιο με τη νέα διοίκηση της Αθλητικής Ένωσης Πολυκάστρου, τις διαφορές μπάσκετ ποδοσφαίρου στο οργανωτικό κομμάτι? Έχουμε διαφορές? Υπάρχουν κάποιες διαφορές. Εντάξει, το μπάσκετ στο Πολύκαστρο, πριν και αναλάβουμε την διοίκηση στο Εύαθλο τότε, που υπάρχει και τώρα και σήμερα, που παίξαμε 4 χρόνια σε εθνικές κατηγορίες στη Γάμα Εθνική. Μας τα χάλασε ο κορονοϊός. Μας τα χάλασε, εντάξει. Υπήρχαν δύσκολες καταστάσεις για να τα απεξέλθει αυτή η ομάδα, για να μπορεί να βρίσκεται σε αυτές τις καταστάσεις, για να βρίσκεται σε εθνικές κατηγορίες. Αυτή η ομάδα του Εύαθλου Πολυκάστρου έφτασε να φτάνει μέχρι την Πρέβεζα, μέχρι τα Γιάννενα, μέχρι τη Λευκάδα. Παίζαμε τότε με ομάδες όπως Κέρκυρα, Δόξα Λευκάδας που έχει παίξει και Α1. Ναι. Ομάδες μεγαθύρια. Ομάδες με budget υψηλού επίπεδου. Εκατοντάδες χιλιάδων ευρώ. Προσπαθήσαμε εμείς με κάποιους ανθρώπους από εδώ πέρα που ήταν στη διοίκηση, τον Παναγιώτη τον Παυλίδη, τον θείο μου, τον Ξαράκο που λέμε, τον Γεωργιάδη, τον Κώστα που ήταν και ο πρόεδρος, και άλλους κάποιους ανθρώπους που ήταν σε διοίκηση, με ένα συγκρατημένο budget, με ένα πολύ ελάχιστο budget. Κοιτάξαμε στα μάτια ομάδες μεγαθύρια και τις νικήσαμε κιόλας. 4 χρόνια ήταν αυτή η ομάδα στις εθνικές κατηγορίες και φύγαμε ψηλά το κεφάλι. Μπορώ να πω ήταν μια ωραία εμπειρία, ένα ωραίο ταξίδι και πιστεύω να ξαναπανέλθει το μπάσκετ και το Πολύκαστρο να επανέλθει στις κατηγορίες που της ανήκει. Στόχος λοιπόν της Αθλητικής Ένωσης Πολυκάστρου είναι να δούμε την ποδοσφαιρική ομάδα του Πολυκάστρου πλέον σε αυτή την κατηγορία. Στη Γάμα Εθνική κατηγορία και εάν βρεθεί κάτι καλύτερο, γιατί όχι και λίγο παραπάνω. Διότι θεωρώ η Γάμα Εθνική κατηγορία σήμερα δεν έκανε φόβητρο σε σχέση με την Γάμα Εθνική που αγωνιζόταν
ο Χρόνης ο Γιαννίτσης. Έτσι, μιλάμε τότε για ομάδες πραγματικά φόβητρα. Βεβαίως, τεράστιες ομάδες, τεράστιες πόλεις. Εμείς ήμασταν ο Βενιαμίν της κατηγορίας. Δηλαδή, όποιος άκουγε πολυκαστό που τύχε να καταβαίναμε στην Αθήνα, μας λέγαν πόσο πληθυσμό έχετε. Και λέγαμε, κάντε μια εκτίμηση πόσο. Μας υπολογίζαν πάντα για πάνω από 50.000 κόσμο. Λέω, βγάλτε και ένα μηδενικό, εκεί είμαστε. Και δεν το πιστεύαν. Όταν έχεις να κάνεις με Γιάννενα, όταν έχεις να κάνεις με Καβάλα, όταν έχεις να κάνεις με Δράμα, όταν έχεις να κάνεις με Κατερίνη, με πόλεις τεράστιες. Βέβαια, οι εθνικές κατηγορίες πάντα είναι αξιοζήλευτες και ο καθένας θα ήθελε να βρίσκεται σε αυτές τις κατηγορίες. Απλά από τον Ιούνιο του 2023 που αναλάβαμε τη διοίκηση με όλους τους ανθρώπους που... Για να μπούμε λοιπόν σιγά σιγά στα σημερινά πράγματα. Αναλάβαμε τον Ιούνιο του 2023 η καινούργια διοίκηση. Παραλάβαμε την διοίκηση από τον κύριο Γιώργο Αβραμίδη και τον ευχαριστούμε πολύ. Σαν πρόεδρο για τα προηγούμενα χρόνια που παραλάβαμε την ομάδα από την εκάστοτε διοίκηση, τον ευχαριστούμε και πολύ. Πρόεδρος της ομάδας είναι ο Παναγιώτης ο Γκουντενούδης. Η ομάδα περιλαμβάνεται από πολλά νέα παιδιά. Από νέα παιδιά που έχουν όρεξη και διάθεση, με επικεφαλής τον Παναγιώτη τον Γκουντενούδη. Τώρα αναμαστικά δεν ξέρω αν θέλετε να αναφέρω κάποια άλλα παιδιά για να τα γνωρίζει και ο κόσμος. Πολλοί δεν γνωρίζουν τη διοίκηση. Βεβαίως. Εξάλλου μια έτσι μικρή τιμή απονομή θα λέγαμε, να είναι γνωστά τα ονόματα και να μπορεί να απευθυνθεί κάποιος αν ανταμώνει με κάποια από τα παιδιά αυτά. Όπως ανέφερα και πριν, πρόεδρος είναι ο Παναγιώτης Γκουντενούδης της εκάστοτε διοίκησης. Γενικός γραμματέας είμαι εγώ, όπως σας ανέφερα και πιο πριν. Αντιπρόεδρος είναι ο Φώτης ο Ελευθεριάδης, κοινός Κάσας. Ο Φώτης Οργανωτόπουλος είναι. Ο Χρόνης ο Γιαννίτσης που είναι και δίπλα μου. Ο Στέλιος ο Ιωαννίδης. Ο Γιώργος ο Σκατζούρης. Ο Γιάννης ο Ρέβης, ο Γιαμπατζής ο Μιχάλης. Ο Ζαραλής ο Κώστας. Ο Παναγιώτης ο Κουδαμάνης. Ο Τυφούδης ο Νίκος. Ο Ευθυμιάδης ο Γιώργος και πολλοί άλλοι που είναι background που λέμε στα αγγλικά. Μάλιστα. Από πίσω το παρασκήνιο που βοηθάνε αθόρυβα για να τρέξει όλη αυτή η διαδικασία. Ομολογώ ότι πρώτη φορά ακούω τόσα πολλά μέλη στην διοίκηση. Είναι ενεργοί όλοι. Συμμετέχουν όλοι σε διάφορους τομείς όπου χρειάζεται ανάγκη κλπ. Είναι ενεργοί όλοι αυτοί που αναφέρω και είναι και άλλοι πολλοί ακόμα. Διότι μια ομάδα για να μπορεί να ανταπεξέλθει, ένα σωματείο να μπορεί να να δημιουργήσει όλα αυτά τα πράγματα για να ανταπεξέλθει στις διαδικασίες, χρειάζονται αρκετά άτομα. Θα πω το εξής. Καμιά φορά όπου λαλούν πολύ κοκόρι αρκεί να ξημερώσει λέμε, και τα πολύ διευρυμένα σχήματα παίρνουν δύσκολες αποφάσεις. Εδώ υπό την ηγεσία βεβαίως του Προέδρου του Παναγιώτη του Γκουντενούδη έχετε ταύτιση απόψεων, δηλαδή όταν καταθέτει ένας μία άποψη για ένα θέμα σοβαρό, συμφωνείτε, παίρνετε την απόφαση γρήγορα, συμφωνείτε γρήγορα και αποτελεσματικά? Κοίτα, καλό είναι για να μπορεί να ανταπεξέλθει το σωματείο, όπως είπα, να υπάρχουν πολλά άτομα. Γιατί έχουμε μοιράσει ευθύνες, να το πω εισαγωγικά, έχουμε μοιράσει πόστα για να μπορεί να βγαίνει το αποτέλεσμα γρήγορα. Γιατί άμα δεν δοθούν πόστα, δυστυχώς η δουλειά θα γίνει. Να μην εμπλέκεται το ένα στα πόδια του άλλου, τρόποντινά. Ναι, ο καθένας έχει το πόστο του, ο καθένας θα φέρει το αποτέλεσμα που επιθυμεί το σωματείο ή ο οργανισμός της ΑΕΠ για να μπορεί να ανταπεξέλθει. Σίγουρα θα υπάρχουν αντιρρήσεις, θα υπάρχουν διαφορετικές απόψεις. Βέβαια, αυτό είναι υγεία και δημοκρατία. Αυτό είναι σίγουρα. Απλώς ο κοινός στόχος, η αγάπη για το σωματείο που λέγεται ΑΕΠ είναι κοινός. Μάλιστα. Είναι κοινός και όλοι μαζί κοιτάμε το καλό της ομάδας για να βγει το αποτέλεσμα όπως πρέπει να βγει. Λοιπόν, παραλάβατε μια ομάδα στο αγωνιστικό κομμάτι με μια καλή σύνθεση, αλλά με λίγα δελτία, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Και βλέπουμε φέτος ότι η ομάδα κάνει μια εξαιρετική πορεία. Αν αναλογιστούμε ότι μπροστά είναι ο Κιλκισιακός, όπου οι πληροφορίες λένε ότι έπεσαν πολλά λεφτά και ο μοναδικός στόχος είναι η άνοδος στη ΓΑΜΑ Εθνική, και καλό είναι αυτό. Πώς διαχειριστήκατε αυτόν τον χρόνο που συμπληρώνεται τον Ιούνιο, μεσούσης βεβαίως της φετινής ποδοσφαιρικής περίοδου? Πώς διαχειριστήκατε το όλο αυτό εγχείρημά σας?
Όπως σας είπα, παραλάβαμε τη διοίκηση τον Ιούνιο και δεν είχαμε αρκετό χρόνο για να διαχειριστούμε τόσο άνετα το όλο ρόστερ. Δεν είχαμε πάρα πολύ χρόνο. Αλλά μπορώ να πω ότι με τον λίγο χρόνο που είχαμε αυτό μπορούσαμε να ανανεώσουμε τους πιο πολλούς παίχτες που είχαμε, τα παιδιά από εδώ της τοπικής κοινωνίας, τον κορμό που υπάρχει στην Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου, τα δικά μας παιδιά, και να προσθέσουμε κάποιους νέους ποδοσφαιριστές για να μπορέσει η ομάδα να ανταπεξέλθει και να είναι ανταγωνιστική στο πρωτάθλημα της Α1 κατηγορίας. Κοινός στόχος και κοινό όραμα της ομάδας είναι να υπάρχουν παιδιά από εδώ, από τα φυτόρια της Ακαδημίας, να μπορεί η Ακαδημία να βγάλει παιδιά από την τοπική κοινωνία να παίξουν στην ομάδα της Αθλητικής Ένωσης Πολυκάστρου στο ΕΠ, και γιατί όχι να πάνε και σε μεγαλύτερες κατηγορίες και να δούμε κάποιον ποδοσφαιριστή σε μεγάλες ομάδες και στην Εθνική Ελλάδος και παραπέρα. Μάλιστα. Να έρθω λίγο στο Χρόνι και πάλι. Χρόνι, ποδοσφαιριστής αλλά και προπονητής. Πάνω σε αυτό το οποίο λέγαμε με τον Βαγγέλη τον Παυλίδη. Τώρα και διοίκηση πλέον. Τώρα και διοίκηση. Από όλα τα πόστα. Έχω περάσει από όλα τα πόστα. Ωραία. Λοιπόν, πάνω σε αυτό το κομμάτι το αγωνιστικό, ξεκινώντας από πέρσι, σε τι κατάσταση παραλάβατε την ομάδα, στο αγωνιστικό κομμάτι, και ποιες ήταν οι στοχεύσεις και τι πιστεύεις ότι καταφέρατε μέχρι τώρα? Καταρχήν να διορθώσω λίγο τον Βαγγέλη, Ναι. ο οποίος είπε πολύ σωστά ότι μεράσαμε πόστα, αλλά δεν έχουμε τίτλους, δεν έχουμε καρέκλες, είμαστε όλοι παντού. Μπορεί ο καθένας, δηλαδή δεν υπάρχει ταμείας, δεν υπάρχει γραμματέας, δεν υπάρχει αντιπρόεδρος, είμαστε όλοι όλα. Ο καθένας έχει το πόστο του. Για το τυπικό μέρος όμως νομίζω υπάρχει. Παραδείγμα, δεν μπορεί να μην υπάρχει ταμείας. Σίγουρα, ναι. Πώς παραλάβατε την ομάδα από τον Γιώργο? Ποδοσφαιρικά να συζητήσουμε, οι περισσότεροι παίκτες οι μισοί παίκτες μάλλον ήταν παίκτες της ομάδας. Παραλάβαμε σχετικά καλό ρόστερ. Μάλιστα. Και οι υπόλοιποι που δεν ήταν παίκτες της ομάδας, που είχαν συμφωνία μέχρι το καλοκαίρι, από μόνοι τους ήθελαν να μιλήσουν με εμάς. Ήταν σε ετοιμότητα δηλαδή για να αποδεχθούν. Δεν θέλαν να φύγουν δηλαδή. Ναι. Εκτιμώ ότι σε αυτό το κομμάτι έχει κάνει καλή δουλειά η προηγούμενη διοίκηση. Είχαμε και έχουμε στόχο να έχουμε παίκτες τοπικούς από τις ακαδημίες. Ένα θέμα που χωράει πολλή συζήτηση και φαντάζομαι να το συζητήσουμε μετά. Σίγουρα κάναμε κάποιες κινήσεις, ιδίως το 8 Δεκέμβρη, στοχευμένες σε κάποιους παίκτες εκτός νομού, γιατί χρειάζεται και κάποιοι έμπειρες, κάποιοι παίκτες με περισσότερες παραστάσεις για να πετύχει η ομάδα το στόχο της. Σε γενικές γραμμές όμως είχαμε καλό ρόστερ γενικά, δεν είχαμε πολλά προβλήματα. Περισσότερα προβλήματα ανανεώσεων είχαμε. Μάλιστα. Αγωνιστικά να πω τώρα ότι είμαστε στη δεύτερη θέση για όσοι δεν γνωρίζουν. Είμαστε 7 βαθμούς πίσω από τον Εκκλησιακό. Τη μεθεπόμενη Κυριακή παίζουμε το μεθεπόμενο Σάββατο στην έδρα του Εκκλησιακού. Το ντέρμπι της αγωνιστικής. Ευελπιστούμε ότι μπορούμε να κάνουμε τη ζημιά. Είναι αυτό που λένε, αν έρθει θα έρθει. Αλλιώς του χρόνου. Αλλιώς του χρόνου, διότι έχουμε επίσης τη διαφορά βαθμολογίας που μπορεί ο Εκκλησιακός να αναδειχθεί απευθείας πρωταθλητής χωρίς τη διαδικασία των play-off. Έχουμε όμως ένα άλλο μεγάλο στόχο που είμαστε μέσα 100%. Είναι το κύπελο. Είμαστε ήδη στο τελικό του κυπέλου. Θα αντιμετωπίσουμε το Εκκλησιακό πάλι. Και αυτή τη στιγμή είναι ο πρώτος στόχος της ομάδας. Το κύπελο. Μάλιστα. Το ρόστερ αυτή τη στιγμή πιστεύεις ότι είναι κομπλέ, είναι ρόστερ το οποίο επαρκεί για τη φετινή σεζόν? Νομίζω είναι επαρκεί. Με την έννοια της κούρασης, στο δραματισμό ναι, επαρκεί. κλπ. 26 παίκτες είναι το ρόστερ. Βέβαια είναι πολλοί από τις ακαδημίες, αλλά δεν παίζει κανένα ρόλο. Είναι και αυτή κομμάτια της ομάδας. Έχουν πάρει παιχνίδια όλοι. Ναι, μπορούμε να πιστεύω φτάνει το ρόστερ. Μάλιστα. Γιατί θέλω να πω ότι πολλά, και το Εκκλησιακό πολλά ακούγονται. Εγώ θα πω ότι είναι πολύ καλή ομάδα, αλλά δεν είναι ανίκητος. Νομίζω ότι μπορούμε να το κάνουμε. Ανίκητος δεν είναι κανείς. Σωστά. Ανίκητος δεν είναι κανείς. Σωστά. Και έχουμε και το πιστεύουμε αυτό. Ότι μπορούμε να κάνουμε ζημιά. Μάλιστα. Βαγγέλη, ένα κομμάτι για να πάει καλά ένας οργανισμός, όπως είπες, μια ομάδα, ιδιαίτερα σε μια μικρή
περιοχή όπως είμαστε εμείς εδώ, το Πολύκαστρο, η Παιωνία γενικότερα, είναι το οικονομικό. Είναι αυτό που πονάει τους πάντες. Από τις ΠΑΕ, ακόμη μεγάλο καράβι, μεγάλα βάσανα, μεγάλες θάλασσες, μικρά καράβια, μικρές θάλασσες. Πώς ανταπεξέρχεστε, πώς θα φέρετε βόλτα, διότι και οι μικροαμοιβές και τα κεράσματα στους ποδοσφαιριστές υπάρχουν, τα έξοδα, διαιτησίες, υλικά κλπ. Κοιτάξτε, το μεγαλύτερο θέμα σε όλες τις ερασιτεχνικές κατηγορίες, σε όλα τα ερασιτεχνικά σωματεία και σε όλα τα αθλήματα, γενικά, είναι το οικονομικό. Όλα ξεκινάνε και όλα τελειώνουν σε οικονομικό κομμάτι. Όπως σας ανέφερα και πριν, είμαστε αρκετά άτομα στη διοίκηση και ο καθένας τρέχει, συνδράμει, τρέχει, προσπαθεί με το κομμάτι ο καθένας να φέρει χορηγίες, πινακίδες, διαρκές που έχουν πουληθεί, από διάφορες δραστηριότητες, από χορούς που έχει κάνει η ομάδα, και φέτος ο χορός ο χειμερινός που κάναμε πήγε εξαιρετικά, δεν έπεφτε καρφίτσα. Ακυρώθηκαν και άτομα που δεν χωρούσαμε, και να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κόσμο, πάρα πολύ, που μας βοήθησε. Αυτό δείχνει ότι ο κόσμος μας εμπιστεύεται για να γεμίσει το μαγαζί. Ακριβώς. Και δείχνει κάτι καλό. Και τα σημάδια αυτά είναι πολύ θετικά. Πολύ θετικά και πολύ... ναι, ακόμα θέλω να πω ότι υπάρχει ανταπόκριση αυτή που θα θέλει η ομάδα από τον κόσμο. Υπάρχει ανταπόκριση από τον κόσμο, απλά θα μπορούσε να είναι και καλύτερη. Ο κόσμος... επειδή οι εποχές είναι δύσκολες, ναι. Ο κόσμος δύσκολα τα φέρνει βόλτα. Τρέμει να πάει στο σούπερ μάρκετ, τρέμει να βγει έξω για αγορά. Παρ' όλα αυτά συνδράμει έστω από το ιστέρημα σε αυτή την προσπάθεια για να δει τα δικά του παιδιά να αγωνίζονται, να ξεφεύγουν από άλλες κακοτοπιές, για να συμμετάχουν στην ομάδα. Ο κόσμος συνδράμει, βοηθάει. Εγώ με εξέπληξε το γεγονός ότι και πολλοί καταστηματάρχες της τοπικής κοινωνίας μας φωνάξανε στα μαγαζιά τους από μόνοι τους για να μας δώσουν χορηγίες για την ομάδα. Είτε να αγοράσουν ένα διαρκείας, είτε μια διαφημιστική μορφή κάποιας πινακίδας. Αυτό δείχνει κάτι το σωστό, ότι μας εμπιστεύεται, να το πω έτσι απλά. Μάλιστα. Ότι βλέπει κάτι το όμορφο, και αυτό θα γίνει και στη συνέχεια, εφόσον ο κόσμος δει δει όλο το πακέτο της οργάνωσης, και θα μας εμπιστευτεί και για τα επόμενα χρόνια. Για να ακούσω λίγο και το Στέλιο, ο οποίος παρακολουθεί από εκεί. Είναι νεόκοπος, θα έλεγα, στον χώρο του ποδοσφαίρου, αλλά στην κοινωνία συμμετέχει ενεργά. Στέλιο, πώς θα βλέπεις όλα αυτά τα πράγματα, με τη συμμετοχή, με την οργάνωση, με τη δική σου και άλλων νέων παιδιών στον χώρο της ομάδας? Να συμπληρώσω κάτι, κύριε Γιάννη, σε σχέση με αυτό που είπε ο Βαγγέλης, ότι μπορεί να έρθουν τα πράγματα έτσι με την ΑΕΠ, και ευχαριστούμε τον κόσμο που βοηθάει, αλλά υπάρχουν, κύριε Γιάννη, το ξέρετε, υπάρχουν πάρα πολλοί ακόμα επιχειρηματίες μεγάλοι στο Πολύκαστρο, εργοστάσια, βιοτεχνίες κτλ. Δεν θα πω στα ονόματα. Αγγίζεις ένα πολύ σοβαρό θέμα. Ναι. Το οποίο ούτε θα πω ότι φταίνει οι προηγούμενες διοικήσεις, γιατί εμείς κοιτάμε μόνο μπροστά, μόνο την ΑΕΠ, προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Απλά έχουν γυρίσει τις πλάτες τους, γιατί με το που ακούει ο άλλος από τα πολύ παλιά χρόνια, ακούει ο άλλος το όνομα ΑΕΠ και αλλάζει τετράγωνο. Γιατί πιστεύεις γίνεται αυτό? Προσπαθούμε εμείς να διορθώσουμε. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, γιατί για να πω την αλήθεια, εκείνη τα χρόνια εγώ ήμουν 15 χρονών. Δηλαδή αυτά έχουν γίνει πολύ παλιότερα. Μάλιστα. Και... Πιστεύεις ότι είναι κοντά στο κομμάτι αυτό της εξομάλυνσης των όποιων σχέσεων υπήρχαν, αυτό που αναφέρεις παλιά, να έρθουν κοντά στην ομάδα? Και έχουμε κάνει προσπάθειες. Διότι όντως υπάρχουν επιχειρήσεις που θα μπορούσαν να στηρίξουν. Βεβαίως.
Ελάχιστο για αυτούς, τεράστιο για την ομάδα, Έτσι. για η ομάδα να πάρει άλλο δρόμο. Έχουμε κάνει προσπάθειες, έχουμε ξεκινήσει συζητήσεις και προσπαθούμε όσο μπορούμε να τους φέρουμε στο γήπεδο. Να ξαναγεμίσουν οι κερκίδες με τους παλιούς, καινούριους και ακόμα και πιο πολλοί νέους πιτσιρικάδες, όπως είναι ο γιος μου που είναι 14 χρονών και έρχεται σε κάθε παιχνίδι. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Να γεμίσει ξανά ο κόσμος όπως ήταν, γιατί εκεί αξίζει να πούμε την αλήθεια. Πιστεύεις μια επαφή στα σχολεία μπορεί να αλλάξει έτσι λίγο, να δυναμώσει το κλίμα αυτό της συμμετοχής των μικρών μαθητών στα γήπεδα? Αυτό έχει πέσει ήδη στο τραπέζι. Θα σας το αποκαλύψω. Θα το δείτε σε πολύ λίγο καιρό. Μάλιστα. Χρόνη, μιας και ο Στέλιος άγγιξε το θέμα της παρουσίας του κόσμου, εσύ θυμάσαι άλλα γήπεδα, άλλες κερκίδες, κατά μας τις κερκίδες, σε πολλά παιχνίδια να περνάμε και τους 1.000 φιλάθλους, ενδεχομένως και τις 2.000. Απογοητεύεσαι σήμερα βλέποντας άδειες κερκίδες? Αν και το τελευταίο διάστημα νομίζω ότι ο κόσμος άρχισε σιγά σιγά να εντείνει την παρουσία του. Ναι, αν στα γραφεία της ομάδας που είναι πάνω από τα αποδυτήρια υπάρχουν φωτογραφίες και από την εποχή που έπαιζα εγώ και παλαιότερες. Οι φωτογραφίες που είναι της εποχής μου έχουν φόντο την εξέδρα που είναι γεμάτη πάντα. Είχαμε πολύ κόσμο τότε. Ένας από τους στόχους μας είναι. Εντός και εκτός έδρας. Και εκτός έδρας, ναι. Ένας από τους στόχους μας είναι η επιστροφή του κόσμου στο γήπεδο. Ο Βαγγέλης πολύ σωστά είπε ότι μας στηρίζει η κοινωνία και εμείς στηρίζουμε την κοινωνία και κάνουμε μια έκκληση να στηρίζουν την τοπική κοινωνία οι πολυκαστρινοί. Δεν έχουμε κανένα παράπονο οικονομικά βάσει των δεδομένων των οικονομικών της εποχής, που όπως είπες είναι δύσκολες. Βοηθάνε όλοι, αλλά θέλουμε περισσότερη παρουσία στο γήπεδο. Είναι κάτι που πονάει, είναι κάτι που το σχολιάζουν αρνητικά οι παίκτες που έρχονται απ' έξω, που λέει εμείς άλλα ξέραμε, άλλα βλέπουμε. Επειδή ξέρεις ότι ασχοληθήκαμε πολλά χρόνια, ο κόσμος θέλει κίνητρο για να έρθει στο γήπεδο. Δεν θέλει να βλέπει την ομάδα στο τοπικό. Τώρα ναι, να τα λέμε τώρα. Δεν θέλω να υποτιμήσω κανένα χωριό. Όλοι κάνουν δουλειά, όλοι προσπαθούν. Δυστυχώς η νεολαία όλο και λιγοστεύει. Δυστυχώς η νεολαία ασχολείται με άλλα πράγματα. Βλέπε κινητά τηλέφωνα, βλέπε διαδίκτυο. Δυστυχώς στους αγωνιστικούς χώρους ελάχιστα παιδιά πλέον πηγαίνουν μέσα από τις ακαδημίες και αυτά. Στη διαδρομή τα μισά φεύγουν και πάλι. Υπάρχουν και οι σχολές, υπάρχουν τα πανεπιστήμια κλπ. Αλλά αν η ομάδα δείξει ότι πάει δυνατά και το αντιληφθεί ο κόσμος, είμαι βέβαιος ότι τουλάχιστον το δημοτικό στάδιο του Πολυκάστρου θα είναι γεμάτο η κερκίδα από κόσμο. Μπορώ να καταλάβω, μπορώ να αντιληφθώ πώς σκέφτεται ο Πολυκαστρινός όταν βλέπει την ομάδα να παίζει στο τοπικό, αλλά δυστυχώς εδώ είμαστε για να πάμε στο επόμενο στάδιο, στην επόμενη κατηγορία. Χρειαζόμαστε κόσμο στο γήπεδο, συν όλα τα άλλα. Είναι κάτι που είναι στόχος άμεσος. Θέλουμε να το πετύχουμε. Θέλουμε να επιστρέψει ο κόσμος στο γήπεδο. Αν υποθέσουμε ότι ο Κιλικησιακός φέτος ξεφεύγει, όπως δείχνει μέχρι στιγμής, έτσι. Και εδώ που τα λέμε είναι η μεγάλη ομάδα του νομού. Ιστορικά. Του χρόνου νομίζω ότι ανοίγεται διάπλατα ο δρόμος για την Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου, για την, χωρίς να αποκλείω και φέτος να αλλάξει κάτι. Στο ποδόσφαιρο τα ξέρεις πολύ καλά, ποτέ μιλες ποτέ. Έχουμε δει πράγματα και θάματα να συμβαίνουν σε παιχνίδια. Θεωρώ λοιπόν ότι ο Εκκλησιακός θα ξεφύγει φέτος. Του χρόνου ανοίγονται διάπλατα οι δρόμοι για την Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου. Μπορεί του χρόνου η Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου να κάνει το επόμενο βήμα για να φύγουμε από αυτήν την τοπική κατηγορία και να επανέλθουμε εκεί που έπρεπε να είναι η Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου εδώ και πολλά χρόνια? Νομίζω ναι. Δεν χρειάζεται πολλά πράγματα η ομάδα. Αν δεν μπορέσουμε να το καταφέρουμε φέτος, θα είναι ο μεγάλος στόχος για του χρόνου. Νομίζω η ομάδα είναι έτοιμη. Νοητικά τουλάχιστον η διοίκηση και είμαστε έτοιμοι γι' αυτό. Για τις υποχρεώσεις που θα αναλάβουμε. Πόσα θα βοηθούσε ένας καλός χορηγός με, ξέρεις, τη φανέλα, τη φίρμα. Υπάρχουν εταιρείες στο νομό αλλά και στον τόπο εδώ, στην ευρύτερη περιοχή της Παιωνίας, που θα μπορούσαν, αν θέλουν, να στηρίξουν μια προσπάθεια με όχι κανένα ιδιαίτερο μπάτζετ, αλλά με ένα μπάτζετ το οποίο θα τους προβάλλει και στην υπόλοιπη Ελλάδα και διαφημιστικά, αλλά και θα προσφέρουν και αυτοί ουσιαστικά στον τόπο. Ναι.
χρειάζεται νομίζω τα μεγάλες επιχειρήσεις του Δήμου της περιοχής να βοηθήσουν. Όπως είπα και πριν, από τους καταστηματάρχες, τους μικρούς επαγγελματίες δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, κανένα παράπονο. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια και των μεγάλων. Και εγώ θα πω κάτι πάνω σε αυτό, σε κάποιους μεγαλοεπιχειρηματίες που μπορούν, ξέρουμε ότι μπορούν. Νομίζω ότι τα όποια χρήματα μπορούν να προσφέρουν για την Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου προκειμένου να αλλάξει επίπεδο και να αλλάξει πολύ μεγάλο επίπεδο, τα έξοδά τους, αυτά τα οποία θα προσφέρουν στην Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου, νομίζω ότι περνάνε στα έξοδα των επιχειρήσεων. Κατά συνέπεια δεν έχουν να χάσουν τίποτα. Απέναντί ας θα έχουν κέρδος, όφελος, θα τους μείνει η διαφήμιση και η προβολή. Τα έξοδα γίνονται έσοδα τα οποία εξισορροπούνται και τα ξέρουν πολύ καλύτερα τα λογιστήριά τους. Νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο θα πρέπει να το δείτε πολύ σοβαρά. Κάπου εμείς είχαμε πάει παλιότερα με τον Βαγγέλη για το μπάσκετ, κάπου απέδωσε, κάπου δεν απέδωσε. Πάση περιπτώσει, νομίζω ότι οι επιχειρηματίες αυτό πρέπει να το δουν πάρα πολύ σοβαρά και θα τους χρωστάει και η ευγνωμοσύνη και ο τόπος και ο κόσμος εδώ. Οι παίκτες που αγωνίζονται, οι διοικήσεις, οι φύλαθοι. Βαγγέλη, τι πιστεύεις ότι χρειάζεται η ομάδα πάνω σε αυτό που λέγαμε τώρα με το Χρόνι για να αλλάξει επίπεδο, να ξεφύγει τελείως? Η θέληση υπάρχει, η διοίκηση υπάρχει, η δυναμική των νέων παιδιών που αναλάβατε τις τύχες της ομάδος είναι δεδομένη. Εντάξει, η διοίκηση άμα είναι σύσσωμη ενωμένη όπως είναι τώρα και για το μέλλον δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Θα έρθουν οι καλύτερες μέρες, απλώς από τη μια μέρα στην άλλη δεν γίνεται να γίνουν και τόσα πολλά πράγματα. Θέλει και λίγο υπομονή, γιατί το να γίνει κάτι και να γίνει σαν πυροτέχνημα, τα πυροτεχνήματα είναι ωραία, αλλά στο τέλος όταν διαρκούν λίγο. Ναι. Λοιπόν, για να έρθω τώρα σε αυτό το οποίο είπαμε Χρόνι προηγουμένως, το άγγιξες, ακαδημίες. Η Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου έχει τις ακαδημίες. Μεγάλο αγκάθι και με μεγάλο παράπονο μπορώ να πω τις ομάδες. Για εξήγησέ μας λοιπόν τι εννοείς. Νομίζω είναι γνωστό ότι έχουν χωρίσει ακαδημίες εδώ και 4-5 χρόνια. Δεν είναι νομίζω τις παρούσες να λύσουμε τους λόγους, ποιος φταίει, ποιος δεν φταίει. Εννοείς για τις ακαδημίες της ΑΕΠ και του ΑΟΠ. Σωστά. Ναι. Είναι μια κατάσταση που είναι πολύ προβληματική για το Πολύκαστρο. Είναι νομίζω το καλύτερο για όλους να γίνει ξανά η συνένωση. Έχει γίνει η προσπάθεια το καλοκαίρι. Βρεθήκαμε 2 ακαδημίες, πολύ καλό κλίμα. Δυστυχώς δεν καρποφόρησε συζητήσεις για επανένωση. Αλλά η συζήτηση έγινε σε πολύ καλό κλίμα, επαναλαμβάνω. Ευελπιστώ του χρόνου να γίνει αυτό. Είναι κρίμα για όλους. Πόσους ποδοσφαιριστές δουλεύει η κάθε ακαδημία? Είναι χοντρικά 100 η ΑΕΠ, 100 ο ΑΟΠ. Μάλιστα. Φανταστείτε μια ακαδημία με 200 άτομα, θα πόσο διαφορετικά θα είναι. Να το θέσω εγώ από το θετικό μέρος της ύπαρξης των 2 ακαδημιών. Θα μπορούσε μία ακαδημία ή μόνον ο ΑΟΠ ή μόνον η ΑΕΠ να δούλευε 200 και παιδιά, 250 παιδιά? Βεβαίως, αυτό είναι. Θα δούλευε πολύ καλύτερα η ακαδημία. Νομίζω θα μπορούσαμε να ανταγωνιστούμε τον Αλέξανδρο που είναι η κορυφαία ακαδημία του νομού με 250 παιδιά. Διαφορετικά δουλεύουν οι παίκτες, διαφορετικά δουλεύουν οι προπονητές. Εκτός από αυτό, είναι κρίμα και για τα παιδιά. Τα παιδιά είναι μπερδεμένα. Εγώ ακούω το γιο μου που με ρωτάει γιατί έχουμε 2 ακαδημίες. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Είναι 7 χρονών, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Οι γονείς είναι μπερδεμένοι. Υπάρχουν αντιπαλότητες? Αντιπαλότητες όχι, δεν υπάρχουν. Απλά οι γονείς σκέφτονται πού να πάνε, μην δυσαρεστήσουν τον ένα, μην δυσαρεστήσουν τον άλλο, γιατί η κοινωνία είναι μικρή. Πολύ μικρή. Είναι κρίμα για τα παιδιά, είναι κρίμα για την ομάδα, είναι κρίμα για όλους. Είπες ότι αυτή η κατάσταση. Γίνανε επαφές σε πολύ καλό κλίμα. Πολύ καλό κλίμα, ναι. Υπήρχαν κάποια σημεία τα οποία δεν μπορούσαν να επιληθούν για να γίνει αυτή η συνένωση των ακαδημιών και των ομάδων. Γιατί μιλάμε στην ουσία ομάδες. Ναι, νομίζω δεν ήταν έτοιμη ούτε η ΑΕΠ ούτε ο. Μάλιστα. Νομίζω σιγά σιγά οριμάζει το θέμα. Πιστεύω να έχουμε συμφωνία το καλοκαίρι. Μάλιστα.
επαναλαμβάνω, καλό προς όλους. Αυτή τη στιγμή, καθαρά ψυχρά να το δεις, υπάρχουν 2 μέτριες προς κακές ακαδημίες. Άμα γίνει συνεννόηση, θα γίνει μια πάρα πολύ καλή ακαδημία. Μάλιστα. Τα ίδια τα παιδιά μεταξύ τους είναι φίλοι, είναι μαθητές στα σχολεία, βέβαια, ναι. Κάνουν παρέα, παίζουν μπάλα μαζί στα σχολεία. Έρχεται η στιγμή λοιπόν που υπάρχει αντιπαλότητα μέσα από τις στολές των δύο ομάδων. Ο ένας ΑΕΠ, ο άλλος ΑΟΠ. Όχι, δεν υπάρχει αντιπαλότητα. Έχουμε παίξει αρκετά μάτς, δεν υπάρχει αντιπαλότητα. Μα για ποιο λόγο να υπάρχει αντιπαλότητα? Για τον ώρα, έτσι. Ναι. Για το, όχι, δεν υπάρχει αντιπαλότητα. Απλά δεν υπάρχει. Νομίζω ότι άρα λοιπόν ήρθε η ώρα να σταματήσει αυτό το πρόβλημα. Εκτιμώ πως ναι. Μάλιστα. Γιατί είπαμε πριν ότι θέλουμε ένας από τους στόχους είναι η επιστροφή του κόσμου στο γήπεδο. Άμα δεν έρθει το παιδί μαζί με το γονέα, δεν θα μπορεί να γεμίσει το γήπεδο. Και εννοείται ότι οι γονείς που έχουν τα παιδιά στις ακαδημίες είναι αυτοί οι οποίοι θα έρθουν στο γήπεδο. Έτσι. Ναι, και εννοώ και στις δύο ακαδημίες, και στις ΑΕΠ και στο ΑΟΠ. Ναι, ακριβώς. Ας ελπίσουμε ότι θα βρεθεί λύση το καλοκαίρι. Για να δω λίγο και το Στέλιο στο κομμάτι αυτό, ο οποίος έχει και παιδί, ο οποίος έχει περάσει και από τις δύο ακαδημίες. Το ξέρω. Πώς βλέπει ένας γονέας, Στέλιο, το κομμάτι αυτό της ύπαρξης των δύο ακαδημιών, για να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε όσο μπορούμε στην επίλυση αυτής της διαφοράς, της συνένωσης, να το πούμε αλλιώς. Εννοείται ότι, κύριε Γιάννη, είναι δύσκολο, γιατί το παιδί το δικό μου είναι στην ΑΕΠ, φοράει τη φανέλα. Μετά όμως το απόγευμα στη γειτονιά παίζει ποδόσφαιρο με τους φίλους του, οι οποίοι η μισή είναι στον ΑΟΠ. Ναι. Οπότε όλο αυτό είναι. Τι σου λέει ο μικρός? Λοιπόν, παλιότερα ήταν στον ΑΟΠ. Ναι, στον ΑΟΠ. Και μετακόμισε, ας το βάλουμε σε εισαγωγικά μετακόμισε, ναι. Γιατί είναι περισσότεροι φίλοι από εδώ. Μάλιστα. Οπότε αυτό είναι, κατά τη γνώμη μου, το μεγαλύτερο πρόβλημα. Δηλαδή, όπου είναι η παρέα σου, τραβάει το παιδί εκεί. Εμείς θέλουμε αυτό να το συνδέσουμε για να είναι όλα τα παιδιά μαζί. Είτε είναι το πρωί παρέα, είτε είναι το μεσημέρι, είτε είναι ακόμα και το βράδυ που βγαίνουν έξω. Παίζει και αυτό πολύ μεγάλο ρόλο. Μάλιστα. Και όπως είπε ο Χρόνης, νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Σου λέει ότι μπαμπά θα ήταν καλύτερα να ήμασταν μαζί όλοι σε μια ομάδα? Βεβαίως. Σου το λέει? Πολλές φορές, γιατί προσπάθησα, ας πούμε, και εγώ με το δικό μου τρόπο και παλιότερα και τώρα να φέρουμε κάποια παιδάκια, κάποιους φίλους του. Όχι, μπαμπά, δεν θέλω να πάω εκεί τελικά. Γιατί στους αγώνες που κάνουμε μεταξύ μας, όπως είπατε και πριν, υπάρχει μια σε παρένθεση αντιπαλότητα. Ναι, παίζει σε άλλη ομάδα. Εντάξει, θέλει να νικήσει. Ναι. Θέλει να νικήσει. Δηλαδή το παιδί που έχει το μεσημέρι, είτε είναι ακόμα και έχει και παιδάκια που κάθεται στο ίδιο θρανείο, ας πούμε. Και το απόγευμα βρίσκονται μαζί απέναντι ο ένας τον άλλον. Ναι. Αντίπαλοι μέσα στο γήπεδο. Ναι. Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό σε ένα χωριό, γιατί είμαστε ένα μεγάλο χωριό 8.000 κατοίκων. Μάλιστα. Πρέπει να προσπαθήσουμε να ενώσουμε αυτά τα παιδάκια. Μάλιστα. Όλους και όλες μαζί. Πάμε στο σημείο αυτό σε ένα πολύ σύντομο διάλειμμα και επανερχόμαστε για να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας εδώ με τους εξαιρετικούς φίλους, τα μέλη της διοίκησης της Αθλητικής Ένωσης Πολυκάστρου, κυρίες και κύριοι. Ράδιο επιλογές. Ράδιο επιλογές. Δύσκολη καιρή για πηγενέλα. Και ειδικά όταν αυτό που χρειάζεσαι είναι έξτρα υποστήριξη. Γι' αυτό υπάρχει το Medis. Όλη η γκάμα ορθοπαιδικών ειδών για κάθε ανάγκη και χρήση, με σεβασμό και φροντίδα για όλους στις καλύτερες τιμές. Ακριβώς. Κάλτσες και καλσόν συμπίεσης, ορθοπαιδικά προϊόντα ύπνου, αναπηρικά αμαξίδια, ενοικίαση νοσοκομιακών κρεβατιών, οξυγονοθεραπεία. Και ήδη για ακράτεια και αναλώσιμα με διανομή στο χώρο σας. Εκατοντάδες κωδικοί για μια καλύτερη ζωή. Και σε τιμές πουθενά πιο χαμηλές. Αυτό είναι το Medis. Φροντίδα για όλους. Στη Διαγώνιο, στην Ισίδα Μεγάλου Αλεξάνδρου και Αγίου Αθανασίου Γωνία, Πολύκαστρο. Τηλέφωνο 23 43 0 22 674. Λίκα σημαίνει απόλυτο πρότυπο εγγυημένης ποιότητας. Λίκα σημαίνει απόλυτη επιλογή αξεπέραστης γεύσης. Λίκα σημαίνει απόλυτο δεδομένο επιλογής. Λίκας. Μαζί από το 1987 καταφέραμε να γίνουμε μια γαλακτοκομική εταιρεία πρότυπο στη Μακεδονία. Με φρέσκο γάλα ημέρας παράγουμε ό,τι καλύτερο σε γαλακτοκομικά και τυροκομικά προϊόντα.
γαλαπλήρες και ελαφρύ, κακάο, αριάνι, επιδόρπια γιαούρτης, παραδοσιακό πρόβιο και αγελαδινό γιαούρτι, καθώς και όλη τη σειρά σε μαλακά, ημίσκληρα και σκληρά τυριά. Λίκας, στο Βαφιοχώρι Κιλκής. Λίκας, πράγματα μεγάλα. Στο άρωμα του καφέ του, οι σκέψεις πληθαίνουν με την απόλαυση να φλερτάρει τις στιγμές. Μπέρμπε Κόφι, κάτι νέο και ιδιαίτερο στη Μεγάλο Αλεξάνδρου 132 Πολύκαστρο. Στην ποιότητα του καφέ του επιβεβαιώνεται ο ιδιαίτερος, αρωματικός και απολαυστικός του χαρακτήρας. Κλασικοί και ιδιαίτεροι καφέδες, χυμή, ροφήματα, καθώς και ιδιαίτερα μίξ δροσιστικών ποτών. Μεγάλη γκάμα snacks και πρωινά από το Μπέρμπε Bakery της διπλανής πόρτας. Και όλα αυτά σε συνάρτηση με τις τιμές που κάνουν το Μπέρμπε Κόφι ασυναγώνιστο. Ταχύτατο delivery σε όλα τα είδη μας. Τηλεφωνήστε στο 234311 0224. Μπέρμπε Κόφι, τόσο ξεχωριστό όσο και το όνομά του. Μπέρμπε Κόφι, ένας σύγχρονος χώρος ξεχωριστής απόλαυσης. Και μην ξεχνάτε, στους 5 καφέδες ο ένας δώρο. Και τώρα στη σκηνή, επειδή δεν έχω κανένα να το κάνει, εγώ, ο Αλέξανδρος Τσουβέλλας. Ο μάστερ της κωμωδίας, Αλέξανδρος Τσουβέλλας, επιστρέφει στο Βεργίνα Θέατρο με ένα πρωτότυπο comedy Q&A. Πιστεύεις πως υπάρχουν εξωγήινοι? Και εγώ τι κάνω εδώ, δεν σε έχω πείσει ακόμα. Ask Chuvi. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα, ένα απρόβλεπτο και ανατρεπτικό σοου όπου εσύ ρωτάς και ο Αλέξανδρος Τσουβέλλας απαντάει. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο από 1 Δεκεμβρίου και για λίγες μόνο παραστάσεις. Ask Chuvi στο Βεργίνα Θέατρο. Εισιτήρια στα καταστήματα Public, Media Mart, Nova και στο viva.gr. Καιρό είχα να γελάσω τόσο. Υγίαρτος. Βιοτεχνία αρτοζαχαροπλαστικής από το 1980 με προϊόντα που ξεχωρίζουν. Παρασκευασμένα με συνταγές που περνάνε από γενιά σε γενιά με τα πιο αγνά υλικά και αυστηρούς ποιοτικούς ελέγχους. Πτυφούρ, κούκκις, βουτήματα, αρτοδημιουργίες, σοκολατένια κεράσματα, σιροπιαστά, εποχικά χριστουγεννιάτικα και πασχαλινά για άλλη αίσθηση τις γιορτινές ημέρες. Σύγχρονο και ευέλικτο δίκτυο διανομών. Υγίαρτος. Πολύ ψηλά ο πύχης της ποιότητας και της αξιοπιστίας. Υγίαρτος. Στο πρώτο χιλιόμετρο Πευκοδάσους Πολυκάστρου. Τηλέφωνο 23430 24 681. Επισκεφτείτε μας στο site www.υγίαρτος.gr. Δώσουμε την κουβέντα μας εδώ με τους καλούς φίλους, τους ανθρώπους της διοίκησης της Αθλητικής Ένωσης Πολυκάστρου. Να έρθω λίγο στο παλιότερο πλέον της παρέας, μετά από μένα, όχι το παλιότερο, στο στούντιο, το Χρόνι το Γιαννίτσι. Χρόνι, ένα μόνιμο πρόβλημα που προβάλλεται το τελευταίο διάστημα από τη διοίκησή σας είναι η παρουσία της ομάδος του Απόλλωνα Πόντου στο Δημοτικό Στάδιο Πολυκάστρου. Θέλω να σας ακούσω. Γιάννη... Και ένα περιστατικό το οποίο προέκυψε αυτές τις μέρες από έναν νεαρό ποδοσφαιριστή του Απόλλωνα Πόντου. Γιάννη, είπες είσαι παλαιότερος, αλλά να σημειώσω ότι στη διοίκηση παλαιότερος είμαι εγώ. Είμαι ο πιο μεγάλος. Και αυτό νομίζω. Στη διοίκηση εδώ, όχι. Ναι. Εγώ είπα μέσα στο χώρο εδώ. Ναι, κατάλαβα. Το σημειώνω ότι είμαι ο μεγαλύτερος στη διοίκηση. Ναι, σωστά. Γενικώς όλη τη διοίκηση. Ο όρος της διοίκησης είναι πολύ χαμηλός. Μάλιστα. Σωστό. Αυτό είναι ωραίο. Λοιπόν, το θέμα Απόλλωνα Πόντου. Άλλο ένα θέμα που καίει. Ένα θέμα για το οποίο έχουμε κατηγορηθεί, νομίζω άδικα. Μας αδικεί το θέμα γενικά. Μια μικρή αναδρομή θα κάνω στο θέμα. Mm-hmm. Το θέμα της παρουσίας του Απόλλωνα Πόντου στο γήπεδο είναι από πέρσι. Ήταν η διοίκηση προηγούμενη. Εμείς από πρόπερσι ακόμη. Δεν το γνωρίζω. Ξέρω ότι πέρσι ήρθε στο γήπεδο. Αυτό εννοώ. Εμείς σαν διοίκηση δεν... Ναι, η περσινή αθλητική χρονιά ήταν εδώ. Αυτό λέω από πρόπερσι. Ναι. Της περίοδου 2022-2023. Σωστά, δεν κατάλαβα εγώ. Ναι. Δεν είμαστε σε καμιά θέση, δεν κατηγορούμε μια διοίκηση παλιά. Εμείς είμαστε πρώτα απ' όλα ΕΠ. Με τις προηγούμενες διοικήσεις οι αποφάσεις, άμα δεν μας αρέσαν, δεν τις σχολιάζουμε, απλά τις στηρίζουμε. Να το ξεκαθαρίσω. Δεν κατηγορούμε καμιά διοίκηση προηγούμενη. Αποφάσισε για τους δικούς λόγους ότι έπρεπε να έρθει η ομάδα στο γήπεδο. Τη σεβόμαστε και τη στηρίζουμε. Επαναλαμβάνω, τη στηρίζουμε. Τη στηρίζαμε πέρσι την προσπάθεια αυτή. Το καλοκαίρι άλλαξε η διοίκηση όμως η ομάδα.
Ήρθε μια νέα διοίκηση, ζυγίσαμε τα πράγματα, είδαμε... Να διευκρινίσω κάτι ευθύς εξ αρχής. Ναι, ότι το γήπεδο σωστά, δεν είναι της ΑΕΠ. Πολύ το σωστά, είναι δημοτικό. Ναι. Την άδεια παραχώρησης σε οποιαδήποτε άλλη ομάδα την παραχωρεί ο Δήμος. Έτσι. Σωστά. Απλά να πω ότι η προηγούμενη διοίκηση ρωτήθηκε και αυτό το κρατάμε για τη συνέχεια της συζήτησης. Σωστά. Άλλαξε η διοίκηση το καλοκαίρι. Μας ενημέρωσε ο Γιώργος Αβραμίδης τα υπέρ και τα κατά της παρουσίας του Απόλλωνα Πόντου. Κρίναμε, ζυγίσαμε τα δεδομένα, είδαμε ότι και αποφασίσαμε ότι δεν θέλουμε να συνεχίσει ο Απόλλωνα Πόντου για διάφορους λόγους. Πώς να το, τα ζυγίσαμε πολύ καλά τα πράγματα. Είδαμε τα υπέρ, είδαμε τα κατά. Κρίναμε το διακύβευμα, να το πω απλά, το διακύβευμα ήταν πολύ μεγάλο. Δηλαδή διακινδυνεύαμε πολλά για να κερδίσουμε λίγα. Έτσι το είδαμε. Μπορώ να αναφέρω πολλά προβλήματα. Δυσλειτουργία της ομάδας. Να αναφέρω ότι 8 προπονήσεις της μεγάλης ομάδας και 5 της Ακαδημίας πέρσι αναβλήθηκαν λόγω του Απόλλωνα Πόντου. Και άντε η μεγάλη ομάδα μπορεί να πάει την προπόνηση μια ώρα μετά. Οι Ακαδημίες δεν μπορούσαν να πάει η προπόνηση μετά, γιατί εδώ και 10 χρόνια το πρόγραμμα των Ακαδημιών είναι Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, 4 με 5,5. Δεν μπορούσε να κάνει προπόνηση η ομάδα. Και να επικαλεστώ πάλι το γιο μου, όταν με ρωτούσε γιατί δεν κάνουμε προπόνηση, δεν μπορούσα να το εξηγήσω. Ότι... Δεν μπορούσαν να βρεθούν τα κοινά ωράρια δηλαδή για να βολευτεί η ομάδα. Στις Ακαδημίες όχι. Στη μεγάλη ομάδα μπορείς να το κάνεις, θα πας στην προπόνηση 1-2 ώρες μετά. Στην Ακαδημία χάθηκαν 5 προπονήσεις. Μιλάμε τώρα για το κεντρικό, για το μεγάλο γήπεδο. Για το μεγάλο γήπεδο. Γιατί από ό,τι ξέρουμε έχουμε και άλλα γήπεδα. Και έτσι έχουμε άλλα 2 γήπεδα. Ένα το εξωτερικό και άλλο ένα το εσωτερικό. Πολύ σωστά. Στο εξωτερικό κάνει προπόνηση τις ίδιες ώρες ακριβώς και δεν μπορούμε να μπούμε. Στο βοηθητικό το μέσα είναι μέρος του γηπέδου και παραδίδεται μαζί με το κεντρικό το γήπεδο στη Super League 2 για τον αγώνα. Δεν μπορούμε να μπούμε καθόλου. Δεν μπορούμε να μπούμε. Οπότε ήταν θέμα της λειτουργίας της Ακαδημίας. Ένα από τα βασικά θέματα. Ένα άλλο πρόβλημα που είχαμε έχει να κάνει με τις φήμες που ακούγονται για τη συγκεκριμένη ομάδα. Ακούγονται διάφορες φήμες, δεν τις υιοθετούμε, αλλά δεν μπορούμε να τις λάβουμε υπόψη. Για ποιες φήμες μιλάμε? Περί στοιχηματισμού. Ναι. Αυτό τι απασχολεί την Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου? Βάζαμε το πρόβλημα μέσα στο γήπεδο. Δηλαδή? Γιατί κάποιος μας έχει πει, αν ήταν ο ΠΑΟΚ Β, θα δεχόσασταν? Ίσως να το συζητούσαμε. Για τη συγκεκριμένη ομάδα, χωρίς να υιοθετούμε τις φήμες που κυκλοφορούν. Σωστά. Θεωρήσαμε ότι δεν αξίζει το ρίσκο. Είναι όμως μόνο που το λέτε σημαίνει ότι σας επηρεάζει. Και βέβαια. Τι επηρεάζει την κοινωνία? Να βρω ένα παράδειγμα. Όταν θες να πας σε ένα εστιατόριο και έχεις ακούσει μια κακή φήμη, δεν θα πας να δοκιμάσεις και άμα δεν σου αρέσει δεν θα ξαναπάς. Δεν θα πας. Θα πας στο διπλανό εστιατόριο. Ο παραλληλισμός είναι ατυχές. Ένα παράδειγμα. Είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Η ομάδα, τι κάνει, είναι δικά της. Το εστιατόριο θα φάει η ομάδα, θα φάω κι εγώ. Εκεί είναι άλλο πράγμα. Εδώ... Όχι, θέλω να πω για τις φήμες. Ναι, για τις φήμες. Δεν μπορούμε να πούμε. Οι φήμες αγγίζουν τον Απόλλωνα Πόντου. Ή όποιες φήμες και τα όποια στοιχεία υπάρχουν, εν πάση περιπτώσει. Την Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου να αγγίξει πού? Επειδή αγωνίζεται το παράδειγμα στο ίδιο γήπεδο. Ναι, έτσι το σκεφτήκαμε. Καλώς, εντάξει. Είναι ένα από τα θέματα που τα ζυγίσαμε. Επαναλαμβάνοντας, ζυγίσαμε τα υπέρ και τα κατά. Ζυγίσαμε μετρήσαμε τα κέρδη, μετρήσαμε τις ζημιές και θεωρούμε οι ζημιές είναι περισσότερες. Ξαναλέω, το διακύβευμα ήταν πολύ μεγάλο. Διακινδυνεύαμε πολλά για να κερδίσουμε λίγα. Έτσι το είδαμε. Αυτή τη στιγμή όμως αποφάσισε η διοίκηση του Δήμου. Πολύ σωστά. Από και πέρα μην ξεχνάμε ότι για το τυπικό μέρος, το τυπικό μέρος, το ουσιαστικό είναι διαφορετικό. Το τυπικό μέρος, ιδιοκτήτης του γηπέδου είναι και τυπικό και ουσιαστικό ο Δήμος. Τυπικό, το ουσιαστικό είναι η Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου. Κακά τα ψέματα. Αυτή είναι. Για να επανέλθω, πήραμε μια απόφαση. Καλή, κακή είναι η απόφαση της διοίκησης. Είπα πριν ότι ρωτήθηκε η περσινή διοίκηση. Εμείς δεν ρωτηθήκαμε καθόλου. Το είδαμε στο ίντερνετ ότι έχει παρακολουθεί το γήπεδο στην Καλαμαριά. Αυτό είναι γεγονός. Δεν είχαμε καμιά ενημέρωση. Τουλάχιστον θα πρέπει να ρωτηθούμε. Δεν θα πω ότι έπρεπε
συναποφασίσουμε, θα πρέπει να ερωτηθούμε τουλάχιστον. Ξέρεις τώρα εδώ πέρα τι συμβαίνει. Και όσοι μας ακούνε και ξέρουν τώρα, ξέρω θα γελάνε και θα σχολιάζουν. Και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Ξέρεις γιατί? Δεν ήθελα να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Διότι πέρσι ήταν προεκλογική χρονιά. Από εκεί ξεκίνησαν πολλά πράγματα. Δεν ήθελα να το θίξω. Καλά έκανες και το έθιξες. Από μόνο του έρχεται, γιατί κάποιοι που γνωρίζουν θα μας ακούνε, θα μας δουν τώρα τι μας λένε, μας δουλεύουν εκεί. Γι' αυτό είπα ήρθε η αντιπαλότητα μέσα από τα δημοτικά πράγματα. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Συμφωνώ. Αλλά ξεκίνησαν κάποια πράγματα μέσα από εκεί. Με λέξεις ένθεν και ένθεν. Έτσι. Δυστυχώς η πολιτική είναι στο ποδόσφαιρο. Και στη μέση η ΑΕΠ. Ακριβώς. Συμφωνώ μαζί σου. Εγώ μπορώ να υπογράψω ότι δεν ήταν, τα κίνητρα δεν ήταν πολιτικά. Ήδη η απόφαση είχε υπαρθεί. Δεν θα πείσεις κανέναν, μην υπογράφεις. Ξέρεις γιατί? Το πιστεύεις αυτό που λες και ξέρω ότι το πιστεύεις. Μην το υπογράφεις όμως, δεν θα πείσεις κανέναν. Θέλω να πω ότι καταλαβαίνω τον κόσμο ότι μπορεί να το πει αυτό, γιατί ο δήμαρχος, ο πρόεδρος της ομάδας ήταν ο γιος του υποψήφιου δημάρχου. Το καταλαβαίνω. Αλλά... Και ακούστηκαν πολλά. Μπράβο. Έτσι. Και καταγράφηκαν πολλά, όχι ακούστηκαν μόνο, γράφτηκαν πολλά. Σωστά. Στη διάρκεια θα αποδείξουμε με τις κινήσεις μας, με το όραμα που έχουμε, με τις δράσεις που σχεδιάζουμε, ότι δεν είμαστε περαστικοί από την ομάδα. Μακάρι. Ούτε χρησιμοποιήσαμε την ομάδα, όχι εγώ προσωπικά, κάποιοι όχημα για τις εκλογές. Θα το αποδείξουμε στη διάρκεια και δεν μπορεί να γίνει η ομάδα όχημα για τις εκλογές. Δεν μπορεί να γίνει η ομάδα όχημα για τις εκλογές. Έχει υποθεί κατά κόρον όμως. Η ομάδα δεν είναι κανενός. Ή αν θέλεις είναι όλων. Συμφωνείς, Βαγγέλη? Για να επανέλθω λίγο, για να ολοκληρώσω μάλλον, είπα ότι δεν ρωτήθηκε καθόλου η ομάδα. Δεν είπα να συναποφασίσουμε, αλλά έστω για το τυπικό έπρεπε να ρωτηθεί. Αισθανθήκαμε ότι είμαστε φιλοξενούμενοι στο γήπεδό μας. Ότι δώσανε βαρύτητα, έτσι αισθανθήκαμε. Σε μια ξένη ομάδα. Ούτε καν ομάδα, το διορθώνω, εταιρεία. Είναι ΠΑΕ ο Απόλλων-Πόντου. Εμείς, ένα τελευταίο και κλείνω, δεν κοιτάμε ποιος είναι ο δήμαρχος. Κοιτάμε το δήμαρχο. Κοιτάμε το Δήμο, συγγνώμη, το διορθώνω. Δεν κοιτάμε ποιος είναι ο δήμαρχος. Η ίδια στάση μας ήταν και με τον κύριο Κοντονόδη για δήμαρχο, με τον κύριο Βασιλακάκη για δήμαρχο, με τον κύριο Τυρεκίδη για δήμαρχο. Και αν θέλετε και την προσωπική μου γνώμη, πιστεύω ότι ο δήμαρχος δεν ήξερε τίποτα. Ή αν ήξερε, τον πληροφόρησαν λάθος κάποιοι. Μάλιστα. Για το θέμα. Μάλιστα. Κάνατε επαφή με τον Κώστα του Σιωνίδη? Ναι. Οπότε έχετε να μιλήσετε μαζί. Να μιλήσει ο Βαγγέλης που ήταν παρόν στη συζήτηση. Είχαμε κάνει κάποια επαφή με τον κύριο Δήμαρχο, με τον κύριο Κώστα Σιωνίδη. Για πότε, Βαγγέλη? Έχει κάποιους μήνες που βρεθήκαμε με τον κύριο Δήμαρχο και τον κύριο Νίτσι. Κάναμε μια κουβέντα για το θέμα του Απόλλων-Πόντου. Είπαμε για κάποια θέματα, να βρούμε μια μέση λύση, μια μέση... να λυθεί αυτό το θέμα, αυτό το ζήτημα. Εντάξει, κοιτάξτε να δείτε τώρα, μέσα στη χρονιά τώρα που μιλάμε είναι λίγο δύσκολο, αλλά όχι κατόρθωτο για να δεν παίζει αυτή η ομάδα εδώ πέρα. Γιατί υπάρχει καλά, κατά μεσή χρονιά δεν μπορεί να γίνει κάτι, δεν το συζητάμε τώρα. Σκέψου να αγωνιζόσαν εσείς λέγοντας σαν διοίκηση στην Αθλητική Ένωση Πολιτικά σε ένα γήπεδο και στη μέση χρονιά σου λένε θα βγάτε από εδώ πέρα και πάτε αλλού. Ναι. Χωρίς να ξέρετε και να έχετε πού να πάτε. Ναι. Διότι την ιστορία του Απόλλωνα-Πόντου την ξέρουμε όλοι. Ξέρουμε τι συμβαίνει. Και στη Θεσσαλονίκη και στην Καλαμαριά, και γιατί δεν παίζει στο γήπεδο της Καλαμαριάς, όσοι ασχολούμαστε με το ποδόσφαιρο. Αυτά τα ξέρουμε. Ναι, εντάξει, τώρα μια ομάδα που δεν χρειάζεται στα δικά μας εδώ. Ναι. Εμείς είμαστε, όπως είχα πει και πριν, είμαστε ΕΠ. Κοιτάμε το σωματείο το δικό μας. Κοιτάμε το μοναστήρι εισαγωγικά το δικό μας. Δεν μου είπες την κατάληξη της επαφής με τον Δήμαρχο? Είχαμε κάποια πράγματα, μιλήσαμε για κάποια πράγματα. Προσπαθήσαμε να βρούμε μια μέση λύση. Η διοίκηση έχει αλλάξει. Ναι. Είναι πλέον υπεύθυνος ο κύριος ο Καλαβάζης. Ένας άνθρωπος που είναι μέσα από τον αθλητισμό επίσης. Πρόεδρος του ΆΣΑ Αξιούπολης πολλά χρόνια. Ξέρει το κομμάτι αυτό του αθλητισμού. Κάνατε επαφή καινούργια μαζί του? Έγινε επαφή. Μόλις ανέλαβε τα καθήκοντά του σαν αντιδήμαρχος, καινούριος αντιδήμαρχος, και να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ που μόλις ανέλαβε, έκανε επαφή με όλα τα αθλητικά τοπικά σωματεία στο πολιτιστικό κέντρο απευθείας, κατευθείαν δηλαδή βρεθήκαμε για να ακούσει τα προβλήματα των σωματείων.
και όποτε το χρειαστούμε κατευθείαν ανταποκρίνεται στο σωματείο δικό μας. Τον θέσαμε κάποια προβλήματα που υπάρχουν για την ομάδα, για την ΑΕΠ, για τις εγκαταστάσεις που υπάρχουν πολλά προβλήματα, και μας διαβεβαίωσε ότι θα τα λύσουμε και συνεργασία μαζί του. Θα λυθούν τα πολλά, ό,τι μπορεί να λυθεί, και είναι κάποια άμεσα, κάποια σως. Καταγράφονται στα θετικά αυτό. Ναι, κάποια καταγράφονται στα θετικά. Πιστεύω ότι με καλή θετική ενέργεια από όλες τις πλευρές μπορούν να βρεθούν οι όποιες λύσεις μπορούν να υπάρξουν για το καλύτερο της ομάδας. Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Η αγάπη μας για τον τόπο μας και η αγάπη για την ομάδα μας, στο τέλος πιστεύω ότι θα ανατείλει ο ήλιος. Μάλιστα. Στέλιο. Εγώ το μόνο που θα ήθελα να προσθέσω, κύριε Γιάννη, σε αυτό το κομμάτι του Απόλλων Πόντου είναι ότι καταρχήν θέλω να σας πω ότι διετέλεσα ταμείας σε μια παλιότερη διοίκηση με τον κύριο Χαμουρούδη, οπότε μερικά πράγματα τα γνωρίζω και τα ξέρω, και το σχόλιο μου σε αυτό το θέμα με τον Απόλλων Πόντου είναι ότι προσωπικά εγώ και σαν πατέρας και σαν διοίκηση είναι ότι από τη στιγμή που, ας βάλουμε μια παρένθεση, που πάτησα το πόδι τους στο Πολύκαστρο, ο τόπος μας δεν έχει δει κανένα όφελος. Όχι, μην το λες. Δεν εννοώ οικονομικά όμως. Εγώ το λέω σαν προσωπική μου άποψη. Θα το πω εγώ και μη οικονομικά. Προσωπική μου άποψη. Οπότε αναρωτιέμαι και λέω, γιατί ήρθαν εδώ? Γιατί πριν έρθουνε, ακουγόταν παρά έξω, θα γίνει ένας χαμός, θα έρθει μια μεγάλη ομάδα, θα κάνει αυτό, θα κάνει εκείνο. Και προσωπικά το μόνο που βλέπω είναι σύρματα σαν φυλακή. Δηλαδή δεν βλέπω όφελος. Τα σύρματα αυτά θα τα βάζεις του χρόνου εσύ, αν θα πήγαινες γάμα εθνική. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Στη γάμα εθνική δεν νομίζω να υπάρχουν. Διότι να χτιστεί, θα δεις τα καινούργια μέτρα τώρα και θα δεις τι θα γίνει και στις τοπικές κατηγορίες. Τα σύρματα είναι μεν αντιαισθητικά, συμφωνώ, αλλά είναι ένα αναγκαίο κακό, το οποίο δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις διαφορετικά εδώ. Δεν μπορείς να χτίσεις εδώ. Δεν θα κολλήσω όμως τώρα στο συγκεκριμένο θέμα μόνο για τα σύρματα. Τα θετικά, θα σου πω ένα κομμάτι θετικό. Αυτό που είπαμε στην αρχή με τον Χρόνη. Όταν η Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου και το Πολύκαστρο ακουγόταν σε όλη την Ελλάδα. Αυτό είναι ένα κομμάτι που ακούγεται σε όλη την Ελλάδα. Εγώ άκουγα προχθές Έρα Σπορ, γίνεται μια διαφήμιση του τόπου, ακούγεται το Πολύκαστρο. Είτε θετικό είτε αρνητικό. Ακούγεται το όνομα. Αυτό καταγράφεται πάντα στα θετικά. Ξέρεις τι λέει ο Αμερικανός? Βρήσε με, κατηγόρησέ με, λιδόρισέ με, αλλά πες σωστά το όνομά μου. Μα εμείς αυτή τη στιγμή όμως δεν θέλουμε να ακουστεί το Πολυκάστρο αρνητικά σε όλη την Ελλάδα. Μα δεν ακούγεται αρνητικά. Πιστέψτε με, και εμείς που είμαστε και στα social, το μόνο που εισπράττουμε είναι αρνητικό από τους γύρω. Τώρα τα social, ας μην τα σχολιάσω, το πώς λειτουργούν και από ποιους λειτουργούν. Όχι μόνο από εκεί. Ας τα αφήσουμε λίγο. Εντάξει, λοιπόν, μένουμε λίγο στην ουσία. Λοιπόν, σίγουρα υπάρχει θέμα. Σίγουρα υπάρχει θέμα. Για αυτό που είπαμε με τον Βαγγέλη προηγουμένως, να βρεθεί η χρυσή τομή για να επιληθούν τα όποια προβλήματα, γιατί εμείς μας ενδιαφέρει πρώτα απ' όλα η ΑΕΠ. Έτσι. Λοιπόν, κύριοι, όποιος θέλει μπορεί να συμπληρώσει ό,τι θέλει για να ολοκληρώσουμε. Χρόνη. Να συμπληρώσω εγώ. Θέλω να πω ότι θέλουμε να γίνει το Πολύκαστρο γνωστό από την ΑΕΠ Πολυκάστρου. Να ανεβάσουμε την ομάδα σε υψηλότερη κατηγορία και εμείς να κάνουμε γνωστό το Πολύκαστρο. Αυτό θέλω να συμπληρώσω. Βαγγέλη, θες να πεις κάτι? Βαγγέλη, τον βλέπω λίγο προβληματισμένο και λίγο αγχωμένο τώρα στο τέλος. Εγώ θέλω να πω... Επειδή το ξέρω από μωρό. Εγώ θέλω να πω στους ακροατές του σταθμού να έχουν εμπιστοσύνη στην διοίκηση και την τωρινή, να εμπιστευτούν τα παιδιά τους στις ακαδημίες πρώτα-πρώτα, ό,τι είναι να εμπιστευτούν τις οικονομίες τους, τη χορηγική τους διάθεση, να μην έχουν κάποιο άγχος για το θέμα του οργανισμού που λέγεται ΑΕΠ. Θα φανούν τα αποτελέσματα στο ευρύτερο μέλλον και τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ, παιδιά, που ήσταν εδώ. Το ράδιο Επιλογές θα είναι κοντά σας ό,τι χρειαστείτε, ό,τι χρειαστεί η ομάδα. Βαγγέλη. Στο τέλος θα ήθελα να ευχαριστήσουμε η διοίκηση της Αθλητικής Ένωσης Πολυκάστρου, την εταιρεία Κολλιός,
την εταιρεία Κολλιός που και για φέτος βοήθησε το σωματείο μας με μια χορηγική παρέμβαση, μια χορηγία για την ομάδα μας. Να τους ευχαριστήσουν πάρα πολύ, γιατί σε αυτές τις δύσκολες εποχές και να βρεθούν και άλλοι να βοηθήσουν την ομάδα. Η κάθε βοήθεια είναι σημαντική και πιστεύουμε και για το μέλλον να βρεθούν και άλλες μεγάλες εταιρείες που θα μπορούν να πλαισιώσουν την ομάδα μας για να γίνουμε ακόμα μεγαλύτεροι. Λοιπόν, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ και επαναλαμβάνω, θα είμαστε μαζί σας ό,τι χρειαστείτε στη διάθεσή σας, στη διάθεση της ομάδας. Ευχαριστώ πολύ. Μείνετε κοντά μας, κυρίες και κύριοι. Αυτά με τα παιδιά εδώ της Διοίκησης Αθλητικής Ένωσης Πολυκάστρου, του Χρόνου του Γιαννίδη, του Παναγιώτη τον Παυλίδη και τον Στέλιο Ιωαννίδη, για την Αθλητική Ένωση Πολυκάστρου, και εδώ θα είμαστε όποτε χρειαστεί να πούμε πράγματα. Ράδιο επιλογές 102,8 FM Stereo.